τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εις πάσαν την γην εξήλθε ο φόβος σου, ως δεξαμένη τον λόγο σου, διού Θεοπρεπώς σε δογματίσας, την φύση των όντων μετράς.
και Αρχιεπισκόπου ημών Διονυσίου και του Επισκόπου ημών Αγαπίου. Εις πολλά και πάσες της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοκρίστου ημών στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιόν και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αΐν και εις τους αιώνας των αιώνων. Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους εν τη ιδία εξουσία θέμενος και την ζωή ημών εις χείρα σου διακρατών, επάκουσον ημών δεωμένων σου εν τη ευσήμω ημέρα ταύτη, επί τη εισόδο ημών εις των νέων ενιαυτών της Χριστότητός σου, και ευλόγησον τον πλακούντα τούτον, των προσφερόμενων εις δόξαν συν και τιμήν του εν Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου Καισαρίας Καπαδοκίας. Επίβλεψον μεγαλόδωρε εξ ουρανού Αγίου σου και κατάπισον θυμάς τους θεταδόρα ταύτα ευτρεπίσαντας και τους εξ αυτό μεταλαμβάνοντας τα ουρανίους δωρεά σου. Ότι επισύλ πήκαμεν το σώτη Θεό εις τους αιώνας, ευλόγησον τας εισόδους και εξόδους ημών, πλήθην αγαθή στην ζωή ημών και κατέφτα διαβήματα ημών προς εργασίαν των θείων εντολών, ότι ου και πάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος. Πρεσβείες Παναχράτου σου Μητρός, του εν Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου και πάντως σου των Αγίων. Δόξα σοι ο Θεός, η ελπίς ημών, δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Ο εναγκάλες του δικαίου σημεών βασταχθήνε καταδεξάμενος, δια την ημών σωτηρίαν και αναστάς εκ νεκρών, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, δυνάμει του τιμήκης ο οποίος σταυρού ηκεσίας του μη εν δόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων εν δόξων και πανεθήμων Αποστόλων, του Αγίου εν δόξου Αποστόλου, Παύλου του ουρανοβάμωνος του και ιδρυτού της Εκκλησίας ημών, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, του Οσίου Πατρός ημών Κυριακού του Αναχωρητού, του εν Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου, Αρχιεπισκόπου και
και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Αμήν. Καλή και ευλογημένη χρονιά. Αμήν. Αγαπητοί παιδιά. Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, της Περαγίας Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και Υπαρθένου Μαρίας, του Εναγίης Πατρός ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας, της Καπαδοκίας του Ουρανοφάντος του Μεγάλου, του Οσίου Πατρός ημών Κυριακού του Αναχωρητού, του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας, των πτωχών και του Σωματείου, των Ιεροψαλτών. Πολλά τα έτη σας. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημών. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Μας αξιώνει ο Θεός, αγαπητοί αδελφοί, να εισέλθουμε σε έναν καινούριο χρόνο που στην εκκλησιαστική ορολογία χαρακτηρίζεται ως σωτήριος ο χρόνος. Καθότι εργαζόμενοι στις εντολές του Θεού αξιώνεται ο χρόνος αυτός να γίνει μέσο για να κερδίσουμε την αιωνιότητα. Όποιος εισέρχεται στον χρόνο, αυτός μπαίνει στον προθάλαμο της αιωνιότητας. Και για αυτή την αιωνιότητα, εσείς ως ιεροψάλτες συντελείτε τα μέγιστα ώστε να καταρτίζεται ο λαός του Θεού. Δεν είναι μόνο ότι υμνείτε τον Θεό, αλλά ότι διδάσκεται τον λαό από το ιεροψαλτικό αναλόγιο. Η συμπεριφορά σας, ο τρόπος με τον οποίο δοξολογείτε τον Θεό, ο τρόπος με τον οποίο εκφράζεστε και φανερώνετε τα μεγαλεία του Θεού, συνεργούν στον να κατανοήσουν οι άνθρωποι ότι πρέπει να εργάζονται τις εντολές του Θεού και ότι ο χρόνος αυτός είναι χρόνος που προστίθεται στα σωτήρια χρόνια που μας χαρίζει ο Θεός για να κερδίσουμε την Βασιλεία Του. Γι' αυτό και η Εκκλησία εύχεται να τον υπόλοιπο χρόνο της ζωής ημών εν ειρήνη και μετανία εκτελέσει. Και σε αυτόν τον τρόπο, ξαναλέω, να ζήσουμε δηλαδή εν ειρήνη και μετανία, και εσείς συνεργείτε τα μέγιστα από τη θέση σας. Το ότι σήμερα κόβεται την βασιλόπιτα εις τιμήν και μνήμην του Εναγίης Πατρός του Βασιλείου, αυτό έρχεται να προσθέσει την ευλάβειά σας στον χρόνο ο οποίος ανοίγεται. Βέβαια συμπίπτει λόγω καθυστερήσεως, και αυτό συμβαίνει με όλα τα σωματεία θυμών το δικό σας, σήμερα να εισερχόμεθα και στο Άγιον Τριώδιον, μια χρονική περίοδος εκκλησιαστική η οποία χαρακτηρίζεται από την ένταση της ασκήσεως με πρώτη άσκηση την προσευχή, στην οποία από τη θέση του ιεροψάλτου εσείς προσφέρετε ό,τι καλύτερο μπορείτε ώστε οι άνθρωποι να προσεύχονται και να εκφράζονται μέσα από εσάς. Είσαστε στη θέση του λαού. Αυτά δηλαδή που ο λαός πρέπει να πει στο Θεό, αυτά τα λέτε εσείς οι ιεροψάλτες. Αλλά οι ιερατικές ακολουθίες, οι ιερές ακολουθίες έχουν σχέση, όπως προείπα, και με την διδαχή. Έχουν σχέση με την κατήχηση. Και εσείς, όχι μόνο με τους ύμνους, αλλά και με τους λόγους των τροπαρίων και ειδικά αυτά που έχουν γραφεί στο βιβλίο της Μετανοίας που λέγεται Τριώδιο, βοηθάτε πάρα πολύ τον κόσμο. Εύχομαι λοιπόν ο Θεός να σας δίνει έτη πολλά, να σας μακροημερεύει, να σας ευλογεί, να σας ενισχύει, ώστε να προσφέρετε τη διακονία σας με τον καλύτερο τρόπο για να δοξάζεται ο Θεός και να βοηθούνται οι άνθρωποι στη σωτηρία. Καλή και ευλογημένη χρονιά. Έχετε τις ευχές και τις ευλογίες του Σεβασμιωτάτου του Μενάρχου μας, ο οποίος
εκ των πραγμάτων δεν μπορεί να παρίσταται σε αυτήν εδώ την τελετή. Εύχομαι καλή συνέχεια για το συνέδριο που έχετε και κάθε καλό στη ζωή σας και στις οικογένειές σας. Όλοι να αξιοθούμε τις βασιλείες του Θεού και της σωτηρίας για την οποία εργάζεστε αόκνος μέσα στον χώρο της Εκκλησίας.